Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Πολύ κοντά στην σύστασή της βρίσκεται η Αναπτυξιακή Τράπεζα μετά την κατάθεση του σχετικού νομοσχεδίου χθες Τρίτη στη Βουλή. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις του Υπουργείου Οικονομίας, η Αναπτυξιακή Τράπεζα θα κινητοποιήσει μεσομόχλευσης επενδύσεις άνω των 11 δισεκατομμυρίων ευρώ. Η τράπεζα θα είναι αυτοχρηματοδοτούμενη και τα κονδύλια θα προέρχονται από το ΕΣΠΑ, το τραπεζικό σύστημα αλλά και ιδιώτες επενδυτές. Η τράπεζα θα λειτουργεί ως ανώνυμη εταιρεία, δεν θα παρέχει απευθείας χρηματοδότηση επιχειρήσεις αλλά μέσω του τραπεζικού συστήματος ή επενδυτικών κεφαλαίων, ενώ θα παρέχει και συμβουλευτικές υπηρεσίες προς τις επιχειρήσεις. Η ιστορία της πώλησης του 50,1% των μετοχών των ελληνικών πετρελαίων ξαναγράφεται από την αρχή. Μετά το ναυάγιο της ιδιωτικοποίησης στον ΕΛΠΕ πριν από λίγες ημέρες, οι συζητήσεις για τα επόμενα βήματα μεταξύ του δημοσίου των θεσμών και του ιδιώτη μεγαλομετόχου Pan-European του ομίλου Λάτσι βρίσκονται σε πολύ πρώιμη φάση. Μιλώντας στους δημοσιογράφους, χθες Τρίτη, ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας Γιώργος Σταθάκης σημείωσε ότι η διαδικασία ξεκινά από το μηδέν και είναι άγνωστο το πώς θα προχωρήσει. Ενώ απέκλεισε το ενδεχόμενο πώλησης πακέτου μετοχών μέσω χρηματιστηρίου, αναφέροντας ότι κάτι τέτοιο δεν έχει νόημα. Ένα ολοκληρωμένο ηλεκτρονικό σύστημα έξυπνης στάθμευσης με σκοπό την κυκλοφοριακή αποσυμφόρηση, την αναβάθμιση και την εξυπηρέτηση των οδηγών, επισκεπτών και κατοίκων της αναμένεται να αποκτήσει σε λίγο καιρό η πρωτεύουσα. Το έργο που ανακοινώθηκε από τον Δήμο Αθηναίων προβλέπει την εγκατάσταση σε κεντρικούς εμπορικούς δρόμους της Αθήνας, σε πρώτη φάση στην περιοχή του Ευαγγελισμού και του Κολονακίου, χιλίων αισθητήρων έξυπνης στάθμευσης που μέσω mobile εφαρμογής θα ενημερώνουν τους οδηγούς που ακριβώς υπάρχουν ελεύθερες θέσεις στάθμευσης. Οι οδηγοί μόλις παρκάρουν σε έξυπνη θέση θα μπορούν μέσω της υπάρχουσας mobile εφαρμογής My Athens Pass να πληρώνουν για τον χρόνο. Τοτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίας με το γενικό δείκτημα να κυμαίνει σε 751,42 μονάδες, καταγράφοντας απώλειες 0,23% σε άνοδο τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.